πάνε οι φίλοι ότι ψήνεσαι να γίνεις σκηνικό. Θέλεις ένα φιλικό, θέλεις ένα φιλικό. με πάνε σε κορίτσι άτακτο και θέλεις πρωινό να σου το δώσω. Φιλικό, πώς να τη βρούμε. φιλικό. Με πάνε οι φίλοι ότι ψήνεσαι να γίνεις σκηνικό. Θέλεις Ένα φιλικό, θέλεις ένα φιλικό. με πάνε σε κορίτσι άτακτο και θέλεις πρωινό να σου το δώσω. Πώς να τη βρούμε. Έλα κοπελιά να κάνουμε ένα φιλικό. Αύριο θα είναι ξεχασμένο σκηνικό. Αφού είσαι θηλυκό, γουστάρεις το κρυφό. Άσε το χιλικό, πάμε για στοματικό. Για ζέσταμα στον ακουμπάω στον αφαλό. Μετά το ζέσταμα βαθιά στον αφαλό. Κάνεις ένα φιλικό με κάθε φίλο σου. Έχεις 2.000 φίλους χωρίς το σκύλο σου. Πάμε ένα φιλικό, μονοφωνικό. Προτιμάς στερεοφωνικό ή πολυφωνικό. Κάνεις μόνο ηλεκτρονικό και τηλεφωνικό. Sorry, εγώ τη βρίσκω μόνο όταν στον ακουμπώ. Στο κρεβάτι κούκλα μου σε θέλω πουτάνα. Η πιο βρώμικη γυναίκα. Να κάνεις τα πάντα σαν χρυσό ψαρό. Η μνήμη σου 2 δεύτερα. Εύκολα ξεχνάς οπότε γάμι σου ελεύθερα. Λοιπόν κουκλίτσα μου τα πας καλά σύμφωνα με τα βίτσια μου. Με έχεις βάλει στην πρίζα σου και καίγομαι αφού όταν ακούω φιλικό. Σκέφτομαι κάτι κακό, κάτι σε όργια με φίλες σου πορνοτενία. Κι εγώ με πιάνει μια μανία. Έλα απόψε να πηδήξουμε μωρό μου τη φιλία. Να σου κάνω το γιατρό μιας και το έχω και αυτό. Βρήκα το πρόβλημα με πίγρισμα ενδοτραχυλικό. Οι εξετάσεις σου εμφανίσανε πρόβλημα, μην εξάπλα. Στα φιλικά παρατηρούμε αυξημένη καύλα. Κεντρώνομαι στο επάγγελμα με κίνητρο κακό. Ναι, φιλικό, υλικό. Με πάνε οι φίλοι ότι ψήνεσαι να γίνεις σκηνικό. Θέλεις ένα φιλικό, θέλεις ένα φιλικό. με πάνε σε κορίτσι άτακτο και θέλεις πρωινό να σου το δώσω. Πώς να τη βρούμε. Με πάνε οι φίλοι ότι ψήνεσαι να γίνεις σκηνικό. Θέλεις Ένα φιλικό, θέλεις ένα φιλικό. με πάνε σε κορίτσι άτακτο και θέλεις πρωινό να σου το δώσω. Πώς να τη βρούμε. Προμονώ δεν υπάρχουν φίλες με γυναικείο φίλο. Πέσε στα 4 καριόλα και κάνε το σκύλο. Οπότε δεν θέλω να με βλέπεις σαν φίλο. Κι αν μ' αντισταθείς σε δένω και στον δίνω. Είπαμε και στο πιο απλό, πίνουμε λίγο αλκοόλ. Εξάλλου βλέπεις τα φιλικά μπαίνουν τα καλά τα γκολ. Οπότε θέλω να είσαι στη διάθεσή μου. Φίλο θέλω να βλέπεις μόναχα το καβλί μου. Γουστάρω ένα θηλυκό για φιλικό για να τη βρω. Σχέσεις κάτι τέτοιο δεν το λέει το λεξικό. Δεν υπάρχουν φυλάκια, ματσα μουτσα και καρδούλες. Φούλιδες και φούλες. Όσοι τα λένε αδερφούλες βάλε φούστα. Κολλητή μου και βγάλε μου γούστα. Καβλιάρα μου θα τρως μέχρι την άλλη μέρα. Οπότε κάντα πράξη για να μείνεις. Ξεκίνα μου τις πίπες από φίλο σου με σβήνεις. Ρε που πάμε, οι κόμενες θέλουν να τον εφάνε. Σε βάζουν κάτω κι άμα θέλουν σε πατάνε. Είναι ανήλικες φίλε και δεν μασάνε. Κι αν δεν παίξεις φούλης τους τότε σίγουρα γαμάνε. Κι αν ποτέ χωρίσουμε τότε θα μείνουμε φίλοι. Κι όταν λείπει ο κόμενος να με καλεί στο σπίτι. Να του χύνω τις κουβέρτες, να τον βάζεις να τους πίνει. Άλλος γαμεί, άλλος πληρώνει κι άλλος την βρίσκει. Τι το καλύτερο, δεν θα με παίρνεις και τηλέφωνο με ποιον ήσουν να τι έκανες κάθε περασμένο τέταρτο. Μου λες ότι θες να μου πεις ένα μυστικό. Να αφήσουμε τη σχέση να το πάμε φιλικό. Μωρό μου δεν μπορώ σε κορμί να αντισταθώ. Οπότε πέσε κάτω και στα 4 να σε δω. Hey κουνήσου στο ρυθμό, να σε δω να σε χαρώ. Είμαστε φίλοι και σαν φίλοι, φιλικά στον ακουμπό. Με πάνε οι φίλοι ότι ψήνεσαι να γίνεις σκηνικό. Θέλεις Ένα φιλικό, θέλεις ένα φιλικό. με πάνε σε κορίτσι άτακτο και θέλεις πρωινό να σου το δώσω. Πώς να τη βρούμε. Με πάνε οι φίλοι ότι ψήνεσαι να γίνεις σκηνικό. Θέλεις Ένα φιλικό, θέλεις ένα φιλικό. με πάνε σε κορίτσι άτακτο και θέλεις πρωινό να σου το δώσω. Πώς να τη βρούμε.